Όταν. Μπράβο. Όταν θα λέω BCC θα λέτε γκάγκ. Θέλω να δω ποιος είναι μαζί μου εδώ απόψε. BCC. Πιο δυνατά. BCC. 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 Πάμε. Άλλες φορές θα σου φτάσει ένα στόμα στο δέρμα σου. Η μελάνη δεν πάει τόσο με το μπικίνι. Τα νύχια σου λες πάσα το μαθιό στην αμμούδια. Στράφτε πάνω κάτω τη φορά είναι αλήθεια. Η σφαίρα μου είναι με το που στέλνει αυτό πίζει. Γράφει το σκοτώνει. Θέλει να μην μείνει. Ξανά εγώ λάσω να ζω. Για σένα δεν πεθαίνω. Αν καταλάβεις το γιατί έλα σε περαιτέρω. Δεν έχει ώρα πότε θέλω να σωμώ. Τώρα στη λεφρότο. Κάθε τι επάνω σου εγώ εγκαστικό. Και το τοξικό. Και το κακό. Εγώ να σφαίρνω. Με τα μάτια. Η αγάπη σου. Τι. Γιατί. Για θυσία. Για σένα έχω κάνει πόσα κιλομέτρα. Κοντός δεν όμως την αγγλικονιά μου. Έλα πιο κοντά μου, είσαι νούμερο ένα τρέντ. Είμαι μίλι. Είσαι όλα τα λεφτά μωρέ μου, είσαι όλα τα λεφτά. Από την παραλία στο κρεβατί μου, με τα στέλια του γράμμου. Αν βρίσκεις κάνω μια ευχιά σου. Για πάμε ένα καλό τώρα. Ποιος το θυμάται αυτό, ποιος το θυμάται αυτό, για να ακούσω τώρα. Ξερίδες πόνες. Αλλά δεν ξέρω αυτό μοιράζει. Μη φορούπες. Μα τα πουτάς είναι πάρα πολύ.